πάνω στην πόρτα. Ναι, αφού είναι, είναι καλά, μην μπαίνουμε μέσα. Ναι, ναι, εντάξει, με φύγει. Γιώργη, τι άλλο έχουμε. Τι έκαμε, θα πάρουμε αυτό που είπα εκεί πέρα με τις κόλλες. Όχι, άλλο, για αλλού. Είχαμε τίποτα άλλες υποκλήσεις. Όχι, μου έρχεται κοφηρά που σου είπα, στην Ιωλή μου γοργία που έχει από το βουνό κατέβει τα μπάζα. Τα νερά, όχι τα μπάζα. Κύριε Παλάνη, βρισκόμαστε εδώ στο Βροντάδο που έχουμε το πιο σοβαρό πρόβλημα από θέμα κατολίσθησης, δεν είναι. Ναι, χτες το βράδυ κατά τις 5 η ώρα περίπου από ό,τι μάθαμε, αυτό το τυχείο που βλέπετε εδώ, πέτρινο τυχείο αρκετά παλιό, δεν άντεξε από τα νερά και ανετράπηκε ολόκληρο. Έχει ένα σημαντικό ύψος γύρω στα 5,5 μέτρα. Πέσανε τα μπάζα στην πίσω πλευρά των εγκαταστάσεων του ΦΟΒ. Τώρα έχουμε εδώ απομονώσει αυτό το σημείο προκειμένου να δούμε ποιος και πότε θα το αντιμετωπίσει και με τι δαπάνη. Βάζετε το θέμα της δαπάνης που είναι σημαντικό βέβαια. Πρέπει να φτιαχτεί αυτός ο δρόμος γιατί είναι κύριος, είναι για το Βροντάδο. Παρέκκλητα δεν είναι... Αλλά πάντα το μυαλό μας πάει και εκεί, σαν δεύτερη σκέψη μετά μόλις περάσει την επικίνδυνοτητα. Από τέτοια θέματα έχουμε σε άλλα σημεία που να χρειάζονται ιδιαίτερη προσοχή. Ευτυχώς τέτοιου μεγέθους πρόβλημα δεν έχουμε ούτε με την σημερινή, ούτε με τη χτεσινή, ούτε με την προηγούμενη πλημμύρα. Τέτοια μεγάλη έτσι ζημιά. Είναι νωρίς βέβαια, αλλά για το θέμα των πλημμυρών, ειδικά στο Καρδάμιλα που λογικό είναι η λίμνη να ξαναγίνει η λίμνη εκεί. Λίμνη. Δεν έχω πάει ακόμα, δεν έχουμε πληροφορίες. Σήμερα θα συγκεντρώσω τις πληροφορίες. Ξέρω ότι η πολιτική προστασία ήταν χτες το βράδυ εκεί, προκειμένου να δουν τι μπορούμε να κάνουμε να το αντιμετωπίσουμε. Ευχαριστώ.